Φίλοι μας, γεια σας και χρόνια πολλά. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα για να επικοινωνήσουμε μαζί σας ένα ανθρωπιστικό μήνυμα, για να μοιραστούμε μαζί σας κάποιες σκέψεις μας που αφορά τις σχέσεις μας με τους βιολογικούς μας εταίρους, με αυτούς με τους οποίους δηλαδή μοιραζόμαστε τον πλανήτη, που είναι τα ζώα. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι σήμερα ο αγώνας για τα δικαιώματα των ζώων αποτελεί το μεγαλύτερο κίνημα κοινωνικής δικαιοσύνης παγκοσμίως μετά την κατάργηση της σκλαβιάς. 600 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον πλανήτη, ένας πληθυσμός που ξεπερνά σε μέγεθος ακόμα και αυτών των 27 συνολικά κρατών που απαρτίζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι vegan. Να εξηγήσουμε εδώ λίγο τον όρο vegan. Είναι μια σύντμηση του όρου vegetarian, του αγγλικού όρου vegetarian, και περιγράφει τη συμπεριφορά εκείνη σύμφωνα με την οποία δεν βλάπτουμε καθιονδήποτε τρόπο το ζώο. Οι vegan δηλαδή δεν τρώμε κρέατα, δεν τρώμε ψάρια, δεν καταναλώνουμε γαλακτοκομικά προϊόντα όπως είναι το τυρί, το παγωτό, το γιαούρτι, το βούτυρο, το ίδιο το γάλα φυσικά. Δεν τρώμε αυγά, δεν τρώμε μέλι, δεν φοράμε πράγματα τα οποία προέρχονται από τα ζώα, όπως είναι η γούνα, το μαλλί, τα πούπουλα, το μετάξι, τα μαργαριτάρια. Δεν πηγαίνουμε σε ζωολογικούς κήπους και σε τσίρκο, δεν αγοράζουμε και δεν χρησιμοποιούμε προϊόντα στα οποία γνωρίζουμε ότι έχουν γίνει πειράματα σε ζώα. Ξέρετε, τα ίδια κριτήρια που χρησιμοποιούσαν κάποτε για να δικαιολογήσουν φαινόμενα τα οποία έχουν καταδικαστεί σήμερα, όπως είναι ο ρατσισμός, τα ίδια ακριβώς κριτήρια χρησιμοποιούμε και εμείς σήμερα για να δικαιολογήσουμε την κρεατοφαγία. Κάποτε δηλαδή οι άνθρωποι λέγανε ότι οι μαύροι δεν πρέπει να εξομοιωθούν με τους λευκούς, διότι δεν είναι σαν και εμάς, δεν σκέφτονται σαν και εμάς, δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα με εμάς. Αργότερα λέγανε, όταν ετέθησαν θέματα ισότητας των φύλων, ότι οι γυναίκες δεν μπορούν να εξομοιωθούν με τους άντρες, διότι δεν είναι σαν τους άντρες, δεν σκέφτονται σαν τους άντρες, δεν μπορούν να έχουν τα ίδια δικαιώματα με τους άντρες. Έτσι λοιπόν, ακόμα και σήμερα, επικρατεί η αντίληψη, υποσυνείδητα ακόμα και σε εμάς τους ίδιους, ότι τα ζώα δεν μπορούν να έχουν τα ίδια δικαιώματα με εμάς, γιατί δεν είναι σαν και εμάς και δεν σκέφτονται σαν και εμάς. Μιλάμε όμως για κάποια δικαιώματα στοιχειώδη, τα οποία πιστεύουμε ότι πρέπει να απολάβει ο οποιοσδήποτε έχει νοημοσύνη, αντίληψη και σωματικές, συναισθηματικές και ψυχικές λειτουργίες, όπως είναι το δικαίωμα στην ελευθερία, στη σωματική ακεραιότητα, στη ζωή. Το κρέας, σε οποιοδήποτε μορφή και άμα το καταναλώνουμε, σουβλάκι, κοτόπουλο, μπριζόλες, προϋποθέτει τη χρόνια φυλάκιση, την κακοποίηση, τον βασανισμό και την εκτέλεση ενός αθώου άκακου ανυπεράσπιστου πλάσματος. Ενός πλάσματος που από την πρώτη στιγμή που θα γεννηθεί θα διάγει το βίο του μέσα σε ένα άθλιο περιβάλλον, χωρίς στοιχειώδεις συνθήκες υγιεινής και καθαριότητας, χωρίς ήλιο, χωρίς φως, χωρίς στοργή, χωρίς αγάπη, χωρίς παιχνίδι, χωρίς καν τη δυνατότητα να μπορεί να κινηθεί ελεύθερο, δεδομένου ότι η πρακτική πλέον σε μεγάλες βιομηχανικές φάρμες είναι να είναι εγκλωβισμένα τα ζώα σε στενά κλουβιά στα οποία δεν μπορούν ούτε καν να στρίψουν. Θα βλέπει όλη του τη ζωή τους οικείους του, τους φίλους του, τους γονείς του, τα παιδιά του καθημερινά να υποφέρουν, να εξαντλούνται και να εκτελούνται, και απλώς θα περιμένει τη σειρά του. Νομίζω ότι αυτό το σκηνικό είναι μια βασανιστική διαδικασία, περιγράφει μια κατάσταση πραγματικά ολοκαυτώματος, γιατί ο αριθμός των ζώων ο οποίος καθημερινά θανατώνεται από τον άνθρωπο για τις ανάγκες του είναι περίπου 420 εκατομμύρια, και είναι ένα φαινόμενο το οποίο πρέπει να καταδικάσουμε και απέναντι στο οποίο είμαστε όλοι ηθικά υπόλογοι. Αυτά αφορούν το ηθικό πλέγμα του βιγκανισμού, της χορτοφαγίας, το οποίο όμως έρχεται να συνεπικουρήσει η επιστημονική αλήθεια με
βάσει κάποιες πληροφορίες που αφορούν τη φύση μας. Έχει αποδειχθεί δηλαδή πλέον περίτρανα από τις πανεπιστημιακές μελέτες και τις ακαδημαϊκές έρευνες ότι η φύση του ανθρώπου δεν είναι όπως κακώς θεωρούσαμε σαρκοφαγική ή έστω πανφαγική. Ο άνθρωπος είναι ένα 100% φυτοφάγο, χορτοφάγο. Δεν θέλουμε τώρα να σας κουράσουμε δεδομένου και του περιορισμού του χρόνου που έχουμε με ανάλυση γύρω από διάφορα ιατρικά, ανατομικά και λειτουργικής φύσεως στοιχεία. Απλώς επιγραμματικά να αναφέρουμε ότι το έντερό μας είναι πολύ μακρύτερο από το σαρκοβόρων ζώων, είναι όπως των φυτοφάγων ζώων, διότι το κρέας, επειδή είναι πολύ τοξικό, δηλητηριάζει και τοξινώνει το αίμα και τον οργανισμό και πρέπει να αποπληθεί γρήγορα. Η στοματική κοιλότητα, η οδοντοστοιχεία μας είναι έτσι δομημένη ώστε να επεξεργάζεται μόνο φυτικά παράγωγα, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τα χορτοφάγα ζώα. Πολλά άλλα στοιχεία όπως είναι η άδειλος αναπνοή, ο υδρότας, οι ώρες του ύπνου που χρειαζόμαστε, τα νύχια μας που δεν είναι αιχμηρά ώστε να θηρεύσουμε το ζώο, το σάλια μας που περιέχει πάρα πολλά υδατανθρακικά, πεπτικά ένζημα και όχι πρωτεϊνικά, όλα καταδεικνύουν τη φυτοφαγική μας φύση, τη χορτοφαγική μας ταυτότητα. Πέρα όμως από αυτές τις επιστημονικά καταγεγραμμένες αλήθειες, εγώ θα σκεφτώ το εξής και θα σας πω ότι ένας εύκολος τρόπος να διαπιστώσουμε τη φύση μας είναι όταν ερχόμαστε σε επαφή με κάποιο από τα ζώα τα οποία κακώς δυστυχώς συνηθίζουμε να τρώμε, όπως ένα λαγό, ένα πρόβατο. Μας δημιουργείται η επιθυμία να το θηρεύσουμε, να το κυνηγήσουμε, να το συλλάβουμε, να το κατασφαράξουμε και να το φάμε χωρίς καμία επεξεργασία, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε μαχαίρια ή μαγειρικά σκεύη. Νομίζω σε κανένα δεν δημιουργείται αυτό το αίσθημα, αυτή η επιθυμία. Αντιθέτως, μας δημιουργείται η επιθυμία να το πλησιάσουμε και να το χαϊδέψουμε ίσως. Έχει αποδειχτεί ότι το 40% των καρκίνων παγκοσμίως οφείλεται στη ζωική πρωτεΐνη, στο κρέας δηλαδή και τα γαλακτοκομικά προϊόντα, το οποίο είναι κάτι ασύμφατο και εξέρχεται προς την ανθρώπινη φύση. Αρρώστιες όπως τα εγκεφαλικά, τα καρδιολογικά προβλήματα, η νεφρική ανεπάρκεια, η οστεοπόρωση, γιατί και εδώ υπάρχει ένας τεράστιος μύθος σχετικά με την οστεοπόρωση, ότι προκαλείται από την έλλειψη ασβεστίου και πρέπει να παίρνουμε γάλα. Συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Η οστεοπόρωση έχει καταδειχθεί ότι προκαλείται μόνο από το γάλα, γι' αυτό και σε κοινωνίες που για λόγους κουλτούρας δεν καταναλώνουν γαλακτοκομικά προϊόντα, είναι σχεδόν άγνωστη ασθένεια. Λοιπόν, ασθένειες σαν τις παραπάνω αναφερθήσεις οφείλονται στην κρεατοφαγία και ειδικά η μάστιγα της εποχής μας που είναι ο καρκίνος. Θα σας πούμε ένα απλό στατιστικό στοιχείο. Περίπου 50% του γενικού πληθυσμού συναντάει την επάρατη αυτή νόσο στη ζωή του, η οποία νόσος στη χορτοφαγική κοινότητα έχει ποσοστά μηδαμινά έως ανύπαρκτα. Αυτά μπορεί ο καθένας μας να τα επαληθεύσει, να τα επιβεβαιώσει με μια προσωπική έρευνα, γιατί βρισκόμαστε στην ευτυχή συγκυρία να είναι η γνώση και η πληροφορία εξαιρετικά προσβάσιμη από τον υπολογιστή μας και από άλλες διάφορες πηγές, οπότε μπορούμε να εξασφαλίζουμε, να επιβεβαιώνουμε το εκάστοτε λόγο το αληθές. Πέρα από τα θέματα υγείας, εγώ θα ήθελα να κάνω μια παρέμβαση εδώ, να μιλήσουμε λίγο για το γάλα και για τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Ναι. Διότι πολλοί κόσμος κόβει το κρέας διότι αυτό προϋποθέτει τη σφαγή ενός ζώου, ενώ παίρνοντάς το γάλα είναι μια φυσική κατάσταση που δεν το ενοχλούμε καθόλου, δεν το επιβαρύνουμε. Πράγμα φυσικά όμως που δεν είναι έτσι. Τα ζώα, τα γαλακτοπαραγωγικά, αγελάδες, κατσίκια, πρόβατα κτλ. Δεν είναι μηχανήματα από τα οποία τραβάμε γάλα. Για να γίνει αυτό προϋποθέτει την εγκυμοσύνη ενός ζώου, όπως συμβαίνει βέβαια και στον άνθρωπο και στα ανώτερα θηλαστικά.
Αυτό όμως, ιδιαίτερα στις μεγάλες βιομηχανικές φάρμες, δεν γίνεται με το φυσικό τρόπο που όλοι ξέρουμε, αλλά με φρικιαστικές μεθόδους, όπως παραδείγματος χάριν σπερματεγχύσεις με μεταλλικούς σωλήνες. Αυτοί οι μέθοδοι προκαλούν πολύ πόνο, σωματική και ψυχολογική βία στα ζώα. Επειδή είναι αφύσικες καταστάσεις, σκεφτείτε παραδείγματος χάρη μια έγκυο γυναίκα να είναι για χρόνια έγκυος, συνεχόμενα χρόνια, τα ζώα εξαντλούνται. Μια αγελάδα παραδείγματος χάρη που είναι να ζήσει 20 με 25 χρόνια, μέσο όρο ζει περίπου 4, και αυτά είναι γεμάτα με πόνο, δυστυχία, εκμετάλλευση, γιατί επίσης μετά το νεογνώ το παίρνουν, επιτρέψτε μου την έκφραση, το απάγουν. Έχουμε δει όλοι βίντεο με φορτηγά τα οποία παίρνουν τα μωρά, η μάνα τρέχει από πίσω, τα μωρά ουρλιάζουν, τα οποία αυτά μωρά είναι τα φυλετάκια γάλακτος που όλοι εμείς αγοράζουμε. Η μάνα θρηνεί για εβδομάδες το μωρό της, της χορηγούν αντικαταθλιπτικά, όχι γιατί την λυπούνται, απλά πρέπει να γίνει πιο λειτουργική στην παραγωγή γάλακτος. Το γάλα που ετοίμαζε το σώμα της για το μωρό της, το παίρνουν με αρμέγματα 3 φορές τη μέρα, με μηχανήματα τα οποία προκαλούν πίον και αίμα στους μαστούς, και αυτό συνεπάγεται μαστίτιδες και καρκινώματα. Εδώ να συμπληρώσω, Ιωάννα, ότι αυτό το πίον, το αίμα, τα αντικαταθλιπτικά που τους δίνουν για να γίνουν πιο λειτουργικές στη γαλακτοπαραγωγή, οι αυξητικές ορμόνες, οι τοξίνες, όλα αυτά τέλος πάντων τα χημικά πρόσθετα, περνάνε βέβαια μέσα στο ποτήρι μας, μέσα στη διατροφή μας. Και μάλιστα το Υπουργείο Παιδείας επιτρέπει ένα ποσοστό περίπου 10% σε κάθε εμπορικό προϊόν να έχει αυτά τα στοιχεία, τα οποία βέβαια τα παρουσιάζουν με την εξοραϊσμένη ονομασία σωματικά κύτταρα, γιατί η παστερίωση δεν είναι μια διαδικασία αφαίρεσης, είναι μια διαδικασία αποστήρωσης. Επομένως τα στοιχεία αυτά δεν γίνεται να απομακρυνθούν και αναγκαστικά τα καταναλώνουμε. Έχοντας ζήσει λοιπόν σε αυτές τις καταστάσεις, το ζώο έχει εξαντληθεί, έχει αποδεκατιστεί, έχει μείνει δηλαδή μερικά δεκάδες κιλά, από εκεί που έπρεπε να ζυγίζει παραδείγματος χάρη μια αγελάδα γύρω στα 700 κιλά. Όμως δυστυχώς το μαρτύριο δεν τελειώνει εκεί, γιατί έχοντας σταματήσει να είναι λειτουργικό το ζώο στην παραγωγή του γάλακτος, θα οδηγηθεί στο σφαγείο για να γίνει η μπριζόλα μας, το μπιφτέκι μας κτλ. Δυστυχώς χωρίς αναισθησία, γιατί και εδώ υπάρχει ένας πολύ μεγάλος μύθος, δεν γίνεται καμία αναισθησία σε αυτά τα ζώα, λόγω ότι κοστίζει και σε χρόνο και σε χρήμα. Πέρα από τις συνέπειες λοιπόν που έχει στην υγεία μας και την ηθική διάσταση του προβλήματος, υπάρχει και η διάσταση της οικολογίας και του περιβάλλοντος. Δεν μπορούμε πάλι να αναφερθούμε διεξοδικά, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο η οικολογία σε σχέση με την κρεατοφαγία. Απλώς επιγραμματικά κάποια στοιχεία να παρουσιάσω. 11.000 περίπου λίτρα νερού χρειάζονται για να παραχθεί μισό κιλό μοσχαρίσιου κρέατος. 3 με 4.000 λίτρα νερού χρειάζονται για να παραχθεί 1 λίτρο γάλακτος. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι γίνεται μία ανεξέλεγκτη σπατάλη. Χορταρικά, σαλάτες, φρούτα, γλυκά, καρπούς. Το κυριότερο όμως είναι ότι δεν χρειάζεται να στερηθούμε τις αγαπημένες μας γεύσεις. Ήδη στο εμπόριο κυκλοφορούν παντού φυτικά γάλατα, περίπου 15 γεύσεις, από καλαμπόκι, από σόγια, από αμύγδαλο, από φουντούκι, από ρύζι, μέχρι και από κάναβη, και μπορούμε με βάση αυτά τα υλικά και τη σόγια και τις φακές στα ρεβίθια να φτιάξουμε παστίτσιο, να φτιάξουμε μουσακά, να φτιάξουμε σουβλάκια, μπιφτέκια, μαγειρίτσα από μανιτάρια, πολύ ωραία γλυκά, τα οποία σας διαβεβαιώ, επειδή εμείς τα δοκιμάζουμε και τα τρώμε καθημερινά, δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα σε γεύση από τα συμβατικά. Αντιθέτως είναι νοστιμότερα και σας προκαλώ να τα δοκιμάσετε. Κυκλοφορούν στο διαδίκτυο πάρα πολλά site, ιστοσελίδες με συνταγές. Είναι πολύ θρεπτικά, πολύ υγιεινά
Να πω μάλιστα σε αυτό το σημείο ότι να σας καταθέσω για μια προσωπική μου έτσι μαρτυρία. Πολλές φορές εκεί στη γειτονιά μου πηγαίνω σε ένα παγωτατζήρικο που έχει ανοίξει, που έχει vegan παγωτά και τα συμβατικά παγωτά. Βλέπω λοιπόν πάντοτε ότι στα vegan παγωτά είναι ο κόσμος περισσότερος και με χαρά ρώτησα την κοπέλα, της λέω τι γίνεται, τόσοι πολύ vegan, αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Μου λέει όχι, δεν είναι vegan. Τότε της λέω γιατί πηγαίνουν στα vegan παγωτά. Η απάντησή της ήταν αφοπλιστική, διότι είναι πιο νόστιμα. Αυτή ήταν η πρώτη έκπληξη που δοκίμασα όταν υιοθέτησα τη vegan διατροφή, ότι στη γεύση, αν όχι ίδια, είναι καλύτερα τα vegan προϊόντα. Η δεύτερη έκπληξη ήταν όσον αφορά την υγεία. Όντας και εγώ προκατηλημένος και έχοντας προσλάβει ψευδείς πληροφορίες και παραπληροφόρηση σχετικά με την αναγκαιότητα του κρέατος, πίστεψα ότι υιοθετώντας μια χορτοφαγική διατροφή θα προκαλέσω κακό στην υγεία μου, δεν θα πάρω τις πρωτεΐνες που πρέπει, το ασβέστιο που πρέπει, το σίδηρο, θα πέσουν οι τιμές του αιματοκρίτη, οι τιμές του αίματός μου γενικά. Βλέποντας όμως στην πορεία τις εξετάσεις αίματος βασικά και τα διάφορα άλλα ιατρικά τεστ που έκανα, διαπίστωνα ότι όλες αυτές οι τιμές αυξάνονταν αντί να μειώνονται. Αυτό μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και μάλιστα πήγα στα παιδιά στις διάφορες χορτοφαγικές ομάδες και τους είπα ότι κοιτάξτε να δείτε, οι τιμές μου κατά περίεργο τρόπο όχι μόνο δεν μειώνονται, αλλά αυξάνονται. Όλοι τότε με μία φωνή μου είπανε έλα να δεις και τις δικές μας. Το ίδιο ακριβώς συνέβαινε και σε αυτούς και τελικά μάλλον τις χειρότερες τιμές όλη την παρέα τις είχα εγώ. Θέλω να σου πω δηλαδή ότι πραγματικά δεν υπάρχει στη χορτοφαγία ανεμία, χαμηλός αιματοκρίτης, σιδηροπενία και όλα τα προβλήματα που μπορεί να δημιουργήσει η κρεατοφαγία. Και αυτό συμβαίνει διότι το κρέας αφενός είναι τοξικό, δηλητηριάζει τον οργανισμό και αναγκαστικά ρίχνει την ποιότητα του αίματος και τις ζωτικές λειτουργίες, τις υποβαθμίζει, και αφετέρου διότι το κρέας δεν μας επιτρέπει να έχουμε σαν οργανισμός την απορροφωτικότητα σε όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά που θα είχαμε εάν δεν το περιλαμβάναμε στο διαιτολόγιό μας. Προτείνουμε λοιπόν την χορτοφαγική διατροφή για να είμαστε πολλαπλά κερδισμένοι. Δεν θα κερδίσουν μόνο τα ζώα από αυτή τη δουλειά, αλλά θα κερδίσουμε και εμείς οι ίδιοι προσωπικά σε υγεία, σε ηθική, σε συνείδηση, ακόμα και σε μακροζωία, γιατί θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι οι χορτοφάγοι ζουν περίπου 15 χρόνια πιο πολύ από τους κρεατοφάγους. Και κλείνοντας ναι, κάπου εδώ και ενώπιση των γιορτινών ημερών, εμείς θα θέλαμε οι ευχές που θα δώσουμε φέτος να μην είναι ένα νεκρό γράμμα και μια ανούσια τυποποιημένη λεκτική εποδός, αλλά να δώσουμε την πραγματική υπόσταση στις λέξεις ειρήνη και αγάπη για όλους εμάς και για όλα τα ζώα. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Ευχόμαστε καλές γιορτές. Γεια σας.